1. Έχει πιαστεί. Θέλει να φάει ψάρια. Ναι. Κοίτα, θα τον βγάλω εγώ. Θα το βγάλω. Γιατί αλλιώς θα πεθάνει άμα δεν του βγάλω. Θέλω να μην πεθάνει. Γι' αυτό θα του βγάλω εγώ. Κοίτα, που έχει πλεχτεί. Ήθελε να μπει μέσα. Έχει ψάρια. Θέλει να φάει ψάρια στο πρωί. Ναι. Κατάλαβες. Πώς έχει πιαστεί αυτός. Έχει πλεχτεί άσχημα εδώ. Έλα έξω. Κοίτα, αφήνω, Good, good. Very good. Γεια σας!